Γεια σας παιδιά, είμαι η Κατερίνα και σήμερα σε ένα καινούργιο βίντεο θα παίξουμε Avatar World. Είναι ένα τέλειο παιχνίδι. Πάμε λίγο στο σπίτι μας να μην ακούγεται λίγο αυτή η μουσική, γιατί κάθε μέρα την ακούω. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το σπίτι μου. Είναι πολύ ωραίο. Εδώ έχω πάρα πολλά δωράκια και ναι, η αλήθεια είναι ότι από όσο βλέπετε έχω πάρα πολλά. Εδώ έχω ρούχα και κάτι τέτοιο, τέλος πάντων. Έχω εδώ πέρα ένα. Από όσο βλέπετε είναι γεμάτα τα πάντα. Εδώ είναι η αγαπημένη μου, έχω ό,τι έχω μαζέψει. Δείτε. Ναι. Έχω πάρα πολλά. Μετά πάει στην αυλή που δεν την έχω κάνει τίποτα, είναι η αλήθεια. Πάμε. Επίσης εδώ, το κουτσί μου. Αυτό το μ' αρέσει πάρα πολύ. Σε λίγο. Κάτσε καρέκλες. Οι καρέκλες πάνε και... όχι. Λοιπόν, εδώ είναι το κουτσί μου. Εγώ τη λέω Τίνα. Εδώ πέρα είναι γενικότερα σαν μπάρμπεκιου, θα το έλεγα. Να, μικρή Τίνα. Ξέχασα να την αμάλει. Μισό παιδιά να την δώσουμε και αυτή να έχεις κάτι. Έλα. Φάτο, μπράβο. Πάμε δεύτερο όροφο. Αυτό το κάνει. Λοιπόν, εδώ είναι η ντουλάπα του άντρα μου. Να υποθέσω, δεν ξέρω. Εδώ είναι η ντουλάπα μου. Και εδώ το μπάνιο μου, το οποίο δεν το εκτοποιούσα. Κάτσε λίγο να βάλουμε, είναι η αλήθεια εδώ, τις πετσέτες. Ωραία, μόλις είναι έτοιμες θα τις πάρω. Λοιπόν, εδώ είναι μία μάσκα. Αυτά ας τα γνωρίσουμε που παίζουνε. Ο τρίτος όροφος είναι ο αγαπημένος μου. Μόνο μου τον έφτιαξα, ήταν όλος άδειος. Να, αυτός εδώ είναι άντρας που έλεγα. Εδώ έχω πάρα πολλά πράγματα πλέον. Σου κάτσε πάλι. Αυτή είναι η μητέρα μου. Αυτός είναι ο μεγάλος αδερφός, για παράδειγμα. Αυτό εδώ είναι το γούτσι μου. Και όχι. Μισό λεπτό. Και αυτή είναι η αγαπημένη μου. Λοιπόν, θα κάνουμε μια καθημερινότητα. Λοιπόν, πρέπει να τους βάλουμε όμως όλους στις θέσεις τους. Ας πούμε αυτό να τον βάλουμε ότι ξυπνάει από το πρωί. Και τη μαμά και τον μπαμπά τους πάμε στο δεύτερο όροφο. Βασικά αυτό. Τώρα που το σκέφτομαι. Δεν μπορούσα να τον κάνω και πολύ άντρα, ξέρετε. Οπότε δεύτερος όροφος. Όλοι να πάνε για ύπνο για να κάνουμε το πρωινό ξυπνίο. Να κλείσει και η τηλεόραση. Και τα πάντα. Λοιπόν, πάμε τρίτο. Εδώ. Ας την αφήσουμε. Ωραία. Τώρα που όλοι έχουν κοιμηθεί, το πρωινό ξύπνημα. Πάμε στο δεύτερο όροφο γιατί από εκεί θα ξεκινήσουν όλα. Τι τέλειο. Τι έγινε, ποιος άνοιξε τα φώτα? Εγώ τα άνοιξα. Πάπα, άλλας. Ναι. Πάμε εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα πάμε στον τρίτο όροφο να ξυπνήσουμε και τους υπόλοιπους. Νομίζω ότι οι γονείς μου είναι κάτω από εδώ, θα έχουν ξυπνήσει τίποτα. Τι λέει Τάνι. Γεια σου. Μην κλαις. Λοιπόν, πάμε να σε βάλω
μικρούλι μου. Εδώ. Αλλά επειδή δεν είναι βράδυ, θα βάλω το πρωινό. Εδώ. Τέλεια, μια χαρά. Εδώ ελπίζω. Σκα. Νάνι. Λοιπόν, αυτοκίνητο. Πω και αυτοί οι εργάτες όλη την ώρα κάνουν φατσαρία. Α, μικρή ξενιθές. Ναι, αφού έχω σχολείο. Ωραία. Έτοιμη τσάντα σου. Δεν θυμάμαι. Πες να την άφησα χθες σχολείο. Πω. Εντάξει. Σε παρακαλώ όμως, άλλαξε και λίγο αυτό. Το μακιγιάζ. Πώς το λες εσύ? Μακιγιάζ. Ό,τι, όπως και το λένε. Λοιπόν, νομίζω, να. Ποια να πάρω? Να πάρω τον Σπούκι. Σπούκις δεν έχει τίποτα. Τον βάλω ένα μολύβι. Λοιπόν, εδώ. Για να βάλουμε, δεν έχουμε τίποτα. Ωραία. Εγώ μου πάω στο σχολείο. Οκ, πάμε. Λοιπόν, πάμε, παιδιά, για να πάμε κάπου πρέπει αυτό εδώ να κάνω. Γεια σας, παιδιά. Γεια. Γεια σου. Γεια. Ναι, εγώ κύριε, εγώ θέλω να πατήσω. Ωραία, λοιπόν, εδώ πρώτη ώρα έχουμε, όπως ξέρετε πάντα, τέτοιες μέρες έχουμε μόνο αυτά. Οπότε, αν είναι κάθε μέρα να τα κάνουμε αυτό, ξέρετε εσείς. Ωραία. Για πείτε μου, ποιος θέλει να τον σηκώσω? Εγώ. Ωραία. Άλλα. Ωραία. Οι προγόνοι μας από την Ασόδρος μετέγραψαν. Ωραία. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ, κάθισε. Πω. Ήταν πολύ δύσκολο. Το πάπα της σήμερα γιατί δεν το γέμισες? Δεν ήθελα να το γεμίσω σήμερα, απλά να θα το γεμίσω τώρα. Γιατί, τι σε πειράζει? Απλά δεν το γέμισα. Βαριέμαι. Τι έγινε, γιατί δεν έχει τίποτα? Ξέχασα να τα πάρει και τώρα είναι όλη τη μέρα θυμωμένος. Ναι, εγώ πάντως δεν είμαι ποτέ θυμωμένη. Τέλεια. Παιδιά, θα σας δω αν είναι μετά. Γεια μικρή. Γεια κύριε. Γεια σας. Γεια μικρή. Γεια. Πω με αυτή τη γεωλογία. Έλεος. Γεια Λέλα. Γεια. Σε περιμένω όλη τη μέρα. Τέλεια, πάμε. Πάμε να τα αφήσουμε στα ντουλαπάκια μας. Μη μας ανοίξεις τα ντουλαπάκια. Τι είχαμε στήσει? Πάμε στον πάνω όροφο. Εδώ είναι πιο σπασίκλες. Τι είναι, άντε, δεν θα έρθεις? Ναι, έρχομαι. Ήρθα. Να τα δικά μας.
τέλεια, πάλι καλά. Να τα δικά μου. Να και η δικιά μου. Λες να πάρω και τα πάνω του λάπη. Κι εγώ, λες. Το δίπλα το έχει η Νίλα. Κοίτα πόσο χάλια το έχει. Συμφωνώ. Α, εμένα έχει ένα μανταρίνι. Πάτε. Πού ξέρεις, μπορεί να το έχει πω. Εγώ δεν το έφαγα. Λέω, ξέρεις τι, πάνω να βάζουμε τις τσάντες μας. Συμφωνώ. Νομίζω ότι, ναι, καλύτερα να βάζουμε τα αντικείμενά μας. Όπως παγουρίνα, κατάλαβες. Ναι, εκείνα τα σχετικά. Ναι, όπως τα κινητά μας και κατάλαβες. Πολύ καλά θα πάει. Λοιπόν, εδώ. Έτοιμο. Τέλεια, πάμε. Έχουμε ώρα μουσικής. Αχ ναι, η κυρία θα μας μαλώσει. Που δεν ήρθαμε. Έχουμε αφήσει και την Ήλα. Πρώτη φορά ξέχασες. Γρήγορα. Για κυρία. Όχι, εγώ ξέχασα να πω. Για κυρία. Γεια σας και τις δυο σας. Σας παρακαλώ, πάτε καθίστε σας. Ναι. Οι κιθάρες σας, κορίτσια. Πού είναι? Συγγνώμη, κυρία. Αργήσαμε λίγο να φέρουμε και τις κιθάρες μας. Τι, ξεχάσατε να φέρετε κιθάρες? Και τότε τι θα παίξετε? Ό,τι θέλουμε. Τι πολύ δεν μ' αρέσει. Ούτε εμένα. Καλά, εντάξει, παίξτε ό,τι θέλετε. Έλεος, ό,τι να είναι αυτές. Καλά. Δεν έχεις ιδέα, μου φαίνεται. Πάμε. Να σου παίρνω εγώ την τσάντα. Πάμε. Άστη, μην την παίρνει. Οκ. Φύγε από εδώ. Που ξέχασα. Σπαστικές κάθε πρωί. Σπαστικές κάθε πρωί. Είσαι σπαστικός που μας κλέβεις όλη την ώρα και τις τσάντες. Πάρε αυτές ό,τι να είναι τσάντες σου. Εμείς εδώ είμαστε. Ναι, εδώ είσαστε. Το βλέπω. Ναι. Πάρε αυτά τα παλιά πράγματά σου και φύγε. Εδώ είναι η θέση μας. Καλά, έξι. Θέλω να θυμώσω, δεν θέλω. Ποιος κλαίει? Γιατί κλαις, Τίνκο? Γιατί τα κορίτσια με πείραξαν. Τι τέλεια. Θέλω όμως λίγο να ξεκουραστώ. Με πείραξαν. Γιατί σε πείραξαν? Δεν ξέρω. Ωραία. Λοιπόν, σε παρακαλώ, φύγε απ' έξω. Παίρνεις αποβολή. Τι. Όχι εσύ, τι. Εγώ γιατί. Ναι. Τσερός καρέκλα. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Εντάξει, πάρε αυτό. Μα κυρία, εγώ δεν έκανα τίποτα. Ωραία, τότε κάτσε εδώ.
τιμωρία, κάτσε το να δίνω. Λοιπόν, ελπίζω όλοι να φέρατε τα ειδικά σας πράγματα. Μην μαλώνουμε πάλι. Όχι, εννοείται και πως τα φέραμε, κυρία. Οκ, το ελπίζω. Και δεν θέλω αυτή τη φορά να μου πείτε ψέματα. Όχι, εννοείται, κυρία. Θα σας λέμε παταλίδια. Λοιπόν, εγώ είχα να πω κάτι. Δεν πες. Λοιπόν, σήμερα ξεχάσα αυτό που ήθελα να πω, να το πω μετά. Πες το μετά. Ήθελα να ρωτήσω, αυτά εδώ πάνω τι είναι? Δεν ξέρω, είναι εδώ και πάρα πολλά χρόνια και αναρωτιόμουν τι μπορεί να είναι. Νομίζω ότι τα έχουν χάσει κάποιοι τραγουδιστές. Κυρία, ναι, θα μπορούσα να έχω την τιμή να παίξω με το βιολί. Ναι. Λοιπόν, παίξε μας εδώ. Μπράβο! Πολύ καλή. Βαριέμαι. Μπράβο! Είναι και κάπως καλή. Λοιπόν, είναι... Μπράβο! Τέλεια! Μπράβο! Για μισό λεπτό. Εντάξει, δεν το παίρνω και τόσο καλά, όχι. Εντάξει, κυρία, πολύ τέλεια ήσουνα. Μπράβο. Μισό, θα το βάλω στη θήκη. Και πιο τέλεια. Έλα. Ορίστε. Ποια θα είναι η δικιά σου θήκη? Ναι, έχω δικιά μου θήκη. Ναι. Ωχ. Είναι τέλειο. Ναι, καλά. Σιγά τη θήκη που έφυγε. Λοιπόν, βγάλετε τα βία σας να γράψετε. Εννοείται. Έχεις μολύβι? Ναι, εννοείται και ψήφι. Σιγά. Κυρία, δεν έχω βιβλίο. Δεν έχεις βιβλίο? Μα το έχουμε πει τόσες φορές. Λοιπόν, την επόμενη που δεν θα έχεις βιβλίο, θα μπεις στη μορία στην καρέκλα μαζί με τον Άρικ. Αλλά ο Άρικ θα βγει. Έλεος. Καλά, κάτσε. Να δω αν έχω μολύβι. Κυρία, τι μολύβι έχω? Και τι έχει? Στα γυαλιά μου. Εγώ, κυρία, τα έχω όλα. Ναι, και εγώ το ίδιο. Ναι. Ναι, έτσι θα γίνει, ναι.
κυρία. Μα καλά, τι είναι. Α, όχι. Τι έγινε, χτύπησε κουδούνι, ναι. Βάλτε τα όλα μέσα. Και τελείωσε το μάθημα για σήμερα. Πάρτε όλες τις τσάντες σας και μπορείτε να φύγετε. Όλες και όλοι. Ξεχνάμε. Έλα, Ντίν. Τώρα καλέ. Όχ. Πάλι. Γεια σας.